μπορεί να ξεχωρίσεις τη μορφή τους μες στο πλήθος. Ίσως τους δεις να προσπερνάνε βιαστικά. Πρόσωπα που κάτι σου θυμίζουν. Πρόσωπα γνώριμα, σαν να κοιτάς τον εαυτό σου σε καθρέφτη. Που όμως έχει σπάσει. Γιατί τα όνειρα έχουν γίνει πια εφιάλτες. Γενικά, ο όρος έγκλημα έχει συνυφανθεί στην κοινή γνώμη ως ταυτόσιμος με το φόνο, ενώ ο όρος ποινικό αδίκημα χρησιμοποιείται για κάθε ποινική περίπτωση που δεν λαμβάνει χώρα φόνος. Έτσι λοιπόν, ανεξαρτήτως εγκλήματος ή ποινικού αδικήματος, κάποιες πράξεις είναι σίγουρα πιο δυσκολοχώνευτες από κάποιες άλλες και κάποια αδικήματα μένουν ριζωμένα στον εγκέφαλό μας για πάντα. Τα δικαστήρια καθημερινά κατακλείζονται από εκατοντάδες υποθέσεις. Εγκλήματα πάθους, εκδίκησης, ζήλιας, μίσους και εμβρασμό ψυχής. Λίγες όμως είναι οι περιπτώσεις που συγκλονίζουν και κάνουν ακόμα και τον πιο ψυχρό άνθρωπο να παγώσει. Is an Amber Alert. Amber Alert. Amber Alert. Amber Alert. Amber Alert. This Amber Alert. An Amber Alert issue. Earlier today. An Amber Alert issued for a missing 2-year-old girl. Amber Alerts are plastered on signs above highways. Amber Alert. Amber. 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 Αυτή είναι η Μαρίνα Παράσχου, η γυναίκα η οποία μονοπόλησε το ενδιαφέρον τις τελευταίες ημέρες όταν ο Σεΐφ Ελντίν Μουσταφά, ο 59χρονος Αιγύπτιος αεροπειρατής που αναστάτωσε το πρωί της περασμένης Τρίτης στο αεροδρόμιο της Κύπρου, ισχυρίστηκε πως ήταν η αιτία για την πράξη του, καθώς το μόνο που ήθελε ήταν να δει εκείνη και τα παιδιά τους. Ο Σεΐφ είχε απελαθεί από την Κύπρο το 1994 και το όνομά του βρισκόταν στον κατάλογο των ατόμων στα οποία δεν επιτρέπεται η είσοδος στην Κυπριακή Δημοκρατία. Και όπως φέρεται να δήλωσε στις Κυπριακές Αρχές, η αεροπειρατεία ήταν ο μόνος τρόπος για να τους δει. Ωστόσο, η Μαρίνα Παράσχου έσπασε τη σιωπή της και μίλησε στην εφημερίδα Φιλελεύθερος της Κύπρου, αμφισβητώντας τον ρομαντικό χαρακτήρα της πράξης του Σεΐφ. Σε διάφορα μέσα μαζικής ενημέρωσης και ιστοσελίδες, ο Σεΐφ παρουσιάστηκε ως ένας περίπου ρομαντικός άνθρωπος που ήθελε να μου στείλει μήνυμα και έκανε αεροπειρατεία. Όπως είπα, στην επιστολή του λέξη δεν έγραψε για εμένα.
Η ομάδα των ανδρών πλησίασε την νεαρή γυναίκα, ενώ εκείνη φωτογράφιζε ένα εγκαταλελειμμένο υφαντουργείο μαζί με συνάδελφό της στη συνοικία Lower Parel. Οι δράστες ξυλοκόπησαν τον άνδρα και τον έδεσαν. Στη συνέχεια βίασαν τη γυναίκα που εξακολουθεί να νοσηλεύεται σε κρίσιμη κατάσταση. Το νέο περιστατικό βιασμού προκάλεσε κύμα οργής στους κατοίκους. Η νεαρή κοπέλα άφησε την τελευταία της πνοή στο νοσοκομείο Mount Elizabeth στη Σιγκαπούρη, όπου είχε μεταφερθεί για νοσηλεία. 23χρονη έφερε βαριά τραύματα στο σώμα και στο πρόσωπο, καθώς οι δράστες την είχαν χτυπήσει με σιδηρόλοστους πριν την πετάξουν έξω από το λεωφορείο και την βιάσουν. Ο ομαδικός βιασμός της κοπέλας έχει προκαλέσει κύμα οργής στην Ινδία, φέρνοντας στο προσκήνιο ένα διονγκούμενο πρόβλημα. Τις περισσότερες φορές τα θύματα φοβούνται ή πιέζονται να μην καταγγείλουν το βιασμό και οι δράστες μένουν ατιμόρυτοι. Ανοιχτό το ενδεχόμενο να μην έβαλε τέλος στη ζωή του 20χρονος φοιτητής, αλλά να έπεσε θύμα δολοφονίας, αφήνει ο δικηγόρος της οικογένειας του Βαγγέλη, αφού ακόμη δεν έχουν βγει τα αποτελέσματα των ιστολογικών και τοξικολογικών εξετάσεων, τα οποία είναι απαραίτητα για να ολοκληρωθεί το πόρισμα του ιατροδικαστή. Όπως λέει πάντως, αυτό για το οποίο δεν χωρά καμία αμφιβολία είναι ότι ο Βαγγέλης είχε πέσει επανειλημμένα θύμα βασανιστήριων από συμφοιτητές του στη Γαλακτοκομική Σχολή των Ιωαννίνων. Πήγε σε ένα καφέ για να συναντήσει κάποιον που τη σύστησαν οι φίλοι της. Ήταν τόσο ενθουσιασμένη με το ραντεβού. Θυμάται να γελάει και να μιλάει και να περνά καλά με το νέο της φίλο. Αυτό που δεν κατάλαβε ήταν ότι όταν εκείνη πήγε στην τουαλέτα, εκείνος έβαλε υπνοτικό στον καφέ της που την έκανε να λιποθυμήσει. Την έριξε στο πορτ-παγκάζ του αυτοκινήτου σαν να ήταν απλά μια βαλίτσα. Όταν αυτός έφτασε στα ελληνικά σύνορα, απλά πλήρωσε τους φύλακες και μπήκε ελεύθερα στη χώρα. Όταν εκείνη ξύπνησε, βρισκόταν σε μια άλλη χώρα, δεμένη σε ένα κρεβάτι. Βιάστηκε και κακοποιήθηκε επανειλημμένα. 2 εβδομάδες μετά, η Ναταλία πουλήθηκε σαν σκλάβος στο σεξ. Η ιστορία της Ναταλίας δεν είναι η μόνη. 47 γυναίκες και παιδιά κάθε δευτερόλεπτο. Είναι τόσο σοκαριστικό όσο ακούγεται. 47 γυναίκες και παιδιά κάθε ένα δευτερόλεπτο πουλούνται σαν σκλάβοι για το σεξ. Μια βρώμικη παγκόσμια βιομηχανία εμπορίας ανθρώπων που κερδίζει τουλάχιστον $35 δισεκατομμύρια το χρόνο και εξαπλώνεται παντού. Στο πλαίσιο διερεύνησης καταγγελιών από γονείς ανηλίκων διαπιστώθηκε ότι ο 53χρονος είχε προβεί σε ασελγείς πράξεις σε βάρος 8 ανηλίκων. Πρόκειται για τον Παναγιώτη Παπακώστα του Κωνσταντίνου και της Δήμητρας, που γεννήθηκε στις 23 Αυγούστου 1963 στη Λαμία. Σε βάρος του έχει ασκηθεί ποινική δίωξη για τις κακουργηματικές πράξεις της αποπλάνησης παιδιών που δεν συμπλήρωσαν τα 12 έτη, κατά εξακολούθηση και κατά συρροή, και της κατάχρησης ανηλίκων που δεν συμπλήρωσαν τα 14 έτη σε ασέλγεια, κατά εξακολούθηση και κατά συρροή.